Εργαστήριο περισσότερες ώρες είναι το πρόγραμμα. Θέλετε περισσότερες ώρες εργαστήριο. Ναι. Παρά να σας κάνω, ξέρω εγώ, άλλα μαθήματα θεωρητικά. Γενικά μαθήματα. Γενικά μαθήματα. Ήταν η εποχή που πέρασε στο Υπουργείο Παιδείας. Πέρασε, ναι. Ήταν εκείνη η εποχή, δηλαδή μετά το Συμβούλιο Επικρατείας, πέρασε στο Υπουργείο Παιδείας. Όχι, Ήταν πριν. όχι. Ήταν, όταν πήγαμε στο Υπουργείο Παιδείας δεν ήταν τότε, ήταν πριν. Προεδρικό διάταγμα δικό μας. Και μάλιστα το προεδρικό διάταγμα, εδώ τα λέμε, ήταν ο Σαντζετάκης της Πρώην Δημοκρατίας, είχα τσακωθεί με τον ιδιαίτερο. Διότι έφτασε εμείς να δίνουμε απολυτήρια με τριετή φοιτηση τον Ιούνιο μήνα και είχε φτάσει να πούμε Απρίλιος, όπως είναι τέτοια εποχή, ας πούμε, πλησίαζε Μάιος και τέτοια, και το καθυστερούσε, είχε 2 μήνες. Και μου λέει αυτό το. Λέει, κάτσε στο γραφείο του Πρωθυπουργού, λέει 3 μήνες να μην καθίσει σε εμάς 3 μήνες. Αφού δεν έχει αρμοδιότητα. Πρώτη Δημοκρατία υπογράφει με κλειστά τα μάτια. Αφού το πάει η κυβέρνηση. Και σήμερα ακόμα. Προεδρικά διατάγματα. Και λέει, μα και μου και τα λοιπά. Του λέει, κύριε Παπαδοκανιά ήταν γραμματέας. Και ήταν δικαστικό κι αυτό. Και λέω, εγώ θα κατεβάσω τα παιδιά στην κυριότητα τύπου. Εγώ αύριο, διότι εγώ δεν μπορώ να δώσω χαρτιά. Τον Ιούνιο μήνα, τη στιγμή που εσείς δεν μας έχετε υπογράψει το διάταγμα. Και μου είπε τότε, είχαμε ένα θεολόγο, τον κύριο Βουτσάκη, όσοι μας λέει το τηλέφωνο, τον αρχηγό της ταυτότητας, να περάσουμε μέσα, να τα πάρει και να τα φέρει το προεδρικό διάταγμα κάτω. Δηλαδή ουσιαστικά τα πήρατε με απειλή, Το πήραμε και λειτουργούσαμε έτσι. Εγώ προσθέτω στην ώρα εκείνη το μαθηματικό μου, δεν ήταν πολλά πράγματα, θέλαμε να φορτώσουμε τα παιδιά θεωρητικά. Επειδή δούλευα πάντα με ιδιωτικά κριτήρια για να αναπτύξει κάποιο τομέα. Αν δουλέψει με τη γραφειοκρατία του δημοσίου, θα καθίσει και η εκπαίδευση, τα πάντα. Με ιδιωτικά κριτήρια συμβούλευα τα παιδιά να κάνουν και δικές τους δουλειές, όχι μόνο να περιμένουν στο δημόσιο, με αποτέλεσμα να έχουμε πάρα πολλούς με εκπλήξεις να πηγαίνουν μαθητές. Δηλαδή, αφαιρώ ένα παράδειγμα. Στην Καρλά Τρικούπη, στην Αθήνα, είχε πάει ένας οδοντοτεχνίτης από τις Δίνο στα εργαστήρια και έφτασε κατά κλείδι, να μην σας πολυλογώ, να διώξει άλλο υπάλληλο και να κρατήσει αυτό, γιατί παίρναμε στα τηλέφωνα μόνος μου. Δεν είχαμε κοινωνική λειτουργό. Εγώ ζητούσα κοινωνική λειτουργό τότε. Και την τοποθετούσα στις εισηγήσεις μου και την έλεγαν τοποθετητή. Γιατί ο τοποθετητής βρίσκει δουλειά στο τάδε, να πάει να παρακολουθήσει, να πει αν είναι ευχαριστημένος ο εργοδότης, να κρατηθεί το παιδί κτλ. Είναι μια επικοινωνία, να το στηρίξει το παιδί. Και δεν μου δίνω τότε και στο τέλος ικανοποιήθηκαν αυτές οι. Και έτσι τους έλεγα λοιπόν πώς θα κάνουν και στο τέλος. Με αποτέλεσμα, σε πάρα πολλά παιδιά να κάνουν και στο γεωλογοποιεί πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ βρήκα και στο ξυλόκο, στο κόκο σπίτι, κάτω ένα που με πήρε και όταν βρεθήκαμε, δεν το ήξερα και εγώ την περίπτωση του παιδιού, γιατί είχε φύγει από χρόνια, μου λέει, πάμε με το αυτοκίνητο να σου δείξω, λέει, το σπίτι, τι σπίτι έχω κάνει. Και είχε κάνει ένα αμερικάνικο στήλο, ένα σπίτι να πούμε, έβλεπε σε όλο το βοηθιακό μπροστά σου. Δηλαδή, τι ήθελε να μου πει το παιδί. Εγώ έφυγα φτωχός να πούμε και βρίσκουμε την κατάσταση. Είχε ανοίξει το λογοποιείο, το έχει κάνει εμπορικό, χρυσοκολία κτλ. Τέτοια να πει. Άλλος από τον Άθλιο είχε έρθει σε μια συναισθίαση που κάναμε στα 20 χρόνια και μας έδειξε το βιβλιάριο καταθέσεων και είχε να πούμε 780.000 δραχμές. Τότε κατάθεσεις από δουλειές αυτές. Και έτσι ήμουν υπό το να κάνουμε τη δουλειά. Και του συμβούλευα να είναι τίμη, να είναι σωστή, να μην πάει η γιαγιά να επισκευάσει το ραδιοφωνάκι και να της πάρει να πούμε 30 δραχμές, ενώ ήταν μια ασφάλεια που έκανε μια δραχμή πάνω του άλλου. Πολλά παραδείγματα τέτοια. Κατόπιν βαλθήκαμε να βάλουμε τις σχολές στο Υπουργείο Παιδείας. Γιατί θέλαμε να είναι και τα παιδιά ισότιμα. Δεν με τα δίναμε αυτά τα χαρτιά, αλλά να έχουν όλα τα ευεργετήματα. Γιατί εδώ μέσα δεν μπορούσαμε να περάσουμε τα εργαστήρια, τον εξοπλισμό που βλέπουμε των εργαστηρίων κτλ. Τα κερδίσαμε τότε που πήγαμε στο Υπουργείο Παιδείας. Μας άκουγαν διαφορετικά. Εδώ λέει γιατί λέει. Αφού και σε εμάς το προσωπικό παίρνουμε ένα μισά λεφτά εδώ.
Και λέγανε, επίδομα βιβλιοθήκης, γιατί θα πάρεις εσύ, έλεγε ο υποδιευθυντής τότε, αφού λέει και η γυναίκα μου λέει, έχει βγάλει το λύκειο, γιατί δεν παίρνει επίδομα βιβλιοθήκης. Κάτι τέτοια στραβά από μέσα του. Οπότε λοιπόν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, να μην σας καθυστερώ πολύ, και το 1992 έγιναν εκλογές εδώ, είχαμε σε όλο το Ίδρυμα και με πίεσαν εμένα και οι συνάδελφοι από μέσα εδώ, είμαστε εδώ 18 συνάδελφοι, αλλά και από το χώρο του Ιδρύματος κατέβαλε για πρόεδρος. Και αφού με πιέσαν κατέβηκα και πήρα το 54% βγήκα μέσα εδώ. Στους 7 δηλαδή, οι 5 ήταν δικοί. Και τότε λοιπόν βάθηκα και βάλαμε σαν πρόβλημα να πάμε στο Υπουργείο Παιδείας. Οι αντιλήσεις ήταν τεράστιες και στο Υπουργείο κάτω Υγείας Πόλιας για να δώσει τις σχολές. Ήταν ένας γενικός γραμματέας, ο οποίος ήταν γενικής ιατρικής εδώ στο Ίδρυμα και ήταν γενικός γραμματέας του Υπουργού τότε του Σούρβα. Και έλεγε Σπυριωτόπλε, τις σχολές δεν μπορεί να τις βάλεις στο Υπουργείο Παιδείας, ξέχασες. Εγώ λοιπόν κάνω, βρήκα και αφορμή εδώ, γιατί είχαμε παρατήσει κάποια διευθύντρια του Ιδρύματος, η οποία ήταν νοσοκόμα και ξεκίνησε η κοπέλα και πήρε πτυχίο νομικής, ήταν άξια και θέλαμε να βάλουμε κάποιον άλλο ο οποίος ήταν τελώς μπροστά. Ποιο είναι το όνομα της? Η Καραθανάση ήταν. Δεν τη φτάω, δεν την μπροστά. Έχω δει που είπες Καραθανάση. Μάλιστα. Για αφορμής γενομένης βάλαμε 3 πούλμαν από εδώ, ποτέ δεν είχε γίνει κινητοποίηση. Πήγαμε στην Αριστοτέλους του Υπουργείου Υγείας, την κλείσαμε την Αριστοτέλους κάνα 5 ώρες, ανεβήκαμε πάνω και κάθισαμε σε ένα γραφείο, ο πρόεδρος εγώ με άλλα 2 μέλη δικά μας μέσα εδώ και ο γενικός γραμματέας, ο οποίος δεν ήξερα εγώ τώρα, να δω τι θα πει στην Υπουργό. Η Υπουργός ήταν ο Σούρνας, ο οποίος ήταν πολύ τίμιο πρόσωπο και παραμένει τίμιο και του ανέλησα την όλη κατάσταση, του είπα τι, πώς, τι κινήσεις έχουν κάνει για τα παιδιά και λέει κύριε Σπυριωτόπουλε, φτιάξτε, εισηγηθείτε μια κατάσταση με την νομική μου υπηρεσία και πάει ο Γενικός Γραμματέας και του λέει μα τι λέτε τώρα κύριε Υπουργέ, του λέει έχετε υπόψη, λέει θέλει κύριε Σπυριωτόπουλε να τις κάνει τις σχολές στο Υπουργείο Παιδείας. Κάτσε κάτω, του λέει, μπροστά, κάτσε κάτω. Τον έβαλε στη θέση και πήγαμε στην νομική υπηρεσία του Υπουργού, μας έδωσε το OK, το πράσινο φως. Εγώ εν τω μεταξύ, επειδή είχα τα φροντιστήρια κάτω, είχα μολυμίνες, είχα περάσει πάρα πολύ, που είχαν μπει νομικοί κτλ. Είχα έναν και του λέω, Παναγιώτη ήταν, Παναγιωτινάκος λεγόταν, πού βρίσκεσαι, θέλω να αναλάβεις μια δουλειά, να μας κάνεις εδώ να μπουν οι σχολές, νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου ήταν τότε, να μπουν στο Υπουργείο Παιδείας. Πού βρίσκεσαι, του λέω. Και μου λέει, είμαι στη νομική υπηρεσία του Πρωθυπουργού. Έσπασε το πόδι του τότε και τον βρήκαμε τον Παναγιώτη, ανέβηκα, μου έδωσε είσοδο λοιπόν, ανέβηκα πάνω, τα είπαμε και μου έδωσε ένα άλλο νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, πώς μετακινήθηκε κτλ. Και το φτιάξαμε στα μέτρα μας. Εν τω μεταξύ είχε βγάλει κάτω στο Υπουργείο ο Γενικός Γραμματέας Πρωταγραφής, μου λέει Σπυριωτόπουλε, εάν λέει πας να βάλεις τις σχολές του Υπουργείου Παιδείας, θα τους πάρεις στο σπίτι σου τους μαθητές όλους επάνω. Θα τους πάρεις στο σπίτι σου να κάνεις μάθημα. Και εδώ λέει τα κτίρια είναι του Υγείας Πρόγραμμας. Δεν μπορεί να πάρεις κτίρια. Αυτή την αφορμή που μας έδωσε ήταν να το φτιάξουμε εμείς, να βάλουμε και στο άθρο μέσα μία παράγραφο, 5 νομίζω στον νόμο, είναι το 92 νόμος, το καλοκαίρι 1η Ιουλίου, έμεινα εδώ, δεν είχα πάει διακοπές και έμεινα να περάσω στη Βουλή μέσα το νομοσχέδιο αυτό. Το άρθρο 36. Το άρθρο 36. Λοιπόν, και γράψαμε μέσα τα κτίρια θα παραμένουν 2 πενταετίες και ύστερα από κοινή απόφαση
του Υπουργού Υγείας και του Υπουργού Παιδείας θα παραταχούν και όπως παρατείνεται και τα έχετε τώρα τα κτίρια. Οπότε λοιπόν το περάσαμε τότε, πέρασε και το προσωπικό όλο, έγιναν όλες οι αυτές και δίναμε τα πτυχία ισότιμα και συνδεθήκαμε με την όλη κατάσταση. Βέβαια αυτά είναι συντομία τα γεγονότα. Αλλά ενδιάμεσα περάσαμε Γολγοθά, ας πούμε, αυτά είναι συντομία. Πολλά εμπόδια, πάρα πολλά εμπόδια. Και τέλος πάντων καταφέραμε στο Υπουργείο Παιδείας και βρίσκαν τα παιδιά δουλειές, πάρα πολλές δουλειές. Τότε είχα κάνει και εγώ το άλλο που ήθελα να τοποθετηθεί, καθόμουν στο γραφείο και έπαιρνα το ξώδικο, τότε δεν υπήρχε ίντερνετ, και έπαιρνα να πούμε τους προέδρους όλων των επαγγελματικών, των ορολογοποιών, των μηχανικών, των οδοντοτεχνητών κτλ. Τους έπαιρνα και τους έλεγα: εδώ φέτος θα βγάλουν 6 παιδιά, αυτές τις ειδικότητες. Μήπως ενδιαφέρει κτλ. Να το δούμε το παιδί, να το δοκιμάσουμε εκεί πέρα. Και σιγά σιγά βρίσκαν δουλειές. Γιατί η φιλοσοφία όταν ξεκινάς κάτι πρέπει να έχει ένα όραμα και στο όραμα μέσα πρέπει να έχει και ένα σκελετό. Τι θα θέλεις. Η αποκατάσταση δηλαδή των παιδιών εδώ. Ποιος ενδιαφέρεται για την αποκατάσταση. Θέλει και την αποκατάσταση. Η αποκατάσταση θέλει κάτι βοήθεια να βρεις, κάποιο πλάνο πρέπει να δημιουργήσεις. Και τώρα μπορεί να γίνεται αυτό το πράγμα. Να παίρνεις χωρίς είναι το ίντερνετ, βγάζουμε τώρα 2 παιδιά, ξέρω εγώ, οικονομίας και διοίκησης μέσα στα κόκκιτα. Βγάζουμε ένα παιδί εκεί, μήπως το θέλετε να το δοκιμάσετε και τα λοιπά και τα λοιπά. Είχαμε πολλές. Και εμείς με το Οδυσσιώτη είχαμε πάει και στην Ιαπωνία το 1981. Ήταν η Ιαπωνία λόγω του Ναγκασάκη και της Χειροσίμα και του Ναγκασάκη. Είχαν αναπηρίες και έχουν ακόμα εξαιτίας της ραδιενέργειας της τότε, του 1945. Πήγαμε σε ένα διεθνές παγκόσμιο συνέδριο με 750 συνέδρους από όλο τον κόσμο. Και εκεί μας έδειξαν και μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή τα πουλμανάκια που έχουν το ανεβατόριο πίσω, το φέραμε εμείς από τεχνολογία της Ιαπωνίας. Δεν ήξερα κανένας. Καλέσαμε το Θεοχαράκη, του περιγράψαμε πώς είναι και έκανε ένα δείγμα, μας το έφερε εδώ και το είδαμε και το κοιτάξαμε. Δηλαδή, στην αρχή, εγώ όταν ήρθα εδώ, γιατί να μην ήταν πολλές τα παιδιά με τα καρότσια, παρεκάνεσα και φτιάξαμε 2 κυνηγικές, δεν ξέρω αν τις έχετε ακόμη και στα Λεφοέλη, 2 μπακλαβαδοτές ράγκες σιδερένιες και τη βάζαμε πίσω και ανεβάζαμε τα καρότσια κατά αυτόν τον τρόπο. Και μετά βγήκαν τα νεβατόρια. Η τεχνολογία αυτή τη φέραμε εμείς από την Ιαπωνία. Στην Ιαπωνία τι μας έδειξαν. Μας έδειξαν εργοστάσιο με 20.000 εργαζόμενους, οι 14.000 να είναι άτομα με ανάγκες. Και μας έδειξαν αναπηρία σε ένα καρότσι φυτό το άτομο, του είχαν ένα κράνος εδώ και έμπαινε μέσα, μας έδειξαν όλη τη διαδρομή. Και το έκανε έτσι το κράνος και έπαιρναν όσοι μηχανές και βγάζανε κάτι σαν κουμπιά, μεγάλο εργοστάσιο. Και τι θέλανε οι Ιάπωνες που ήταν πρώτοι στην Αφρική. Δεν δίνουν επίδομα σε ανάπηρο κανένα. Τον βάζει να εργάζεται, να θεωρεί ότι είναι στο κοινωνικό σύνολο και δεν έχει ανάγκη του επιδόματος. Σε εργασία. Η τάση είναι όλοι να μπουν σε εργασία. Αυτό το πράγμα και αυτή η φιλοσοφία είναι και την είχαμε και εμείς. Εγώ τουλάχιστον μέχρι που έφυγα είχα αυτή την τάση. Τα παιδιά θα βρίσκουν δουλειά. Κατόπιν είχαμε πετύχει τότε τα πρώτα χρόνια και βοηθήματα. Γιατί τα πρώτα τους επαγγελματικά βήματα θέλει να ανοίξει ένα οροπείο, θέλει να ανοίξει ένα σε επισκευές ραδιοφώνου κτλ. Έχει κάποιο κόστος το να ανοίξει ένα τέτοιο. Είχαμε βάλει και είχαν φτάσει μέχρι 200.000 δραχμές. Δεν ξέρω τώρα πού βρίσκεται αυτό το επίδομα. Αυτό το επίδομα το θεωρούσα απαραίτητο για τα πρώτα τους βήματα. Γιατί τελειώνει ένα παιδί από εδώ, δεν έχει την οικονομική επιφάνεια, ξέρω εγώ, από τον πατέρα του, από τους γονείς του. Θέλει τα πρώτα του λεφτά να ανοίξει κάτι, να φτιάξει κάτι. Στο πρώτο πτυχίο συνεχίζει να υπάρχει αυτό το επίδομα. Είναι γύρω στα 600 ευρώ. Όμως τώρα με την κρίση και με όλες αυτές τις ανατροπές που έχουμε
κοινωνία. Νομίζω ότι δεν έχουν δώσει για 5 χρόνια τώρα να είναι δώσει. Δεν έχουν δώσει. Δεν είναι, δεν ζητάτε. Πώς είναι. Εμείς ζητάμε. Εμείς κάθε Σεπτέμβριο. Πώς, γιατί τα κόβουν. Γιατί τα παρακρατούν τώρα, γιατί τα παρακρατούν. Ο Θωμάς, όχι φέτος, μου είπε πρόπερση και τα λοιπά, μου λέει κάνω το λάθος και δεν στέλνουν καταστάσεις καθόλου. Δεν στέλνουν καταστάσεις καθόλου. Γιατί. Οι εγκαταστάσεις φέρνουν πάντα κάποια Σεπτέμβριο που ξέρουν ότι δεν είναι. Πάντα. Αλλά από εκεί πέρα. Μάλιστα. Τα χρήματα δεν είναι. Λοιπόν, άμα τίποτα δεν έχω εγώ, χοντρικά έκανα την ενημέρωση.